Είμαστε το Μάιο του 2020 και ενώ ήμουν σε ραντεβού με έναν γιατρό και του έλεγα τις φορολογικές συμβουλές που ήθελε, έκανα αυτή την κίνηση. Εγώ δεν είχα καταλάβει τι κάνω. Ο γιατρός το πρόσεξε και κατευθείαν με αρπάζει και με πάει στο νοσοκομείο να κάνω εξετάσεις. Αυτό που μου λέει ο γιατρός είναι, κύριε Σταυρόπουλε, μάλλον είναι μυοσκελετικό από το άγχος. Δεν πρέπει να είναι κάτι σοβαρό, αλλά θα πρέπει την άλλη εβδομάδα να μην πάτε στη δουλειά, να πάρετε μια αναρωτική για να είμαστε σίγουροι. Φυσικά δεν υπήρχε καθόλου τέτοιος χρόνος, διότι το Μάιο του 20, με όλα τα μέτρα κατά της πανδημίας, δεν μπορούσα να λείψω από το γραφείο ούτε λεπτό. Οπότε δεν πήρα την αναρωτική άδεια και ευτυχώς δεν ήταν κάτι σοβαρό και είμαι καλά. Υπήρχαν όμως συνάδελφοι που δεν έγινε αυτό. Έχουμε χάσει συναδέλφους στα γραφεία τους. Αυτό γιατί συνέβη, διότι υπάρχει ένας πολύ κακός νόμος. Ένας νόμος που βγήκε το 2014 και λέγεται Κώδικας Φορολογικής Διαδικασίας. Ο νόμος αυτός έχει αλλάξει πολλές φορές και είναι και τώρα σε διαβούλευση. Και όμως το μεγάλο του πρόβλημα δεν έχει λυθεί. Ποιο είναι αυτό? Τα οριζόντια πρόστιμα για οποιαδήποτε καθυστέρηση. Αν ξεχάσεις μια δήλωση του 1 ευρώ για μια μέρα, το πρόστιμο είναι 500 ευρώ. Το ίδιο πρόστιμο είναι αν ξεχάσεις μια δήλωση των 100.000 ευρώ για 4 χρόνια. Αυτό δίνει ένα πλαίσιο στο οποίο εμείς οι λογιστές δεν μπορούμε να εργαστούμε. Και όταν είχε βγει το 2014, είχαμε μια εμπιστοσύνη στη διοίκηση ότι δεν θα κάνει υπερβολές σε σχέση με αυτό, διότι υπάρχει και το άρθρο της ανωτέρας βίας. Θεωρούσα εγώ λοιπόν και όλοι οι συνάδελφοι ότι αν μας έπιανε λάστιχο μια μέρα θα μπορούσαμε να το επικαλεστούμε. Αν μας συνέβαινε οτιδήποτε έκτακτο, θα μπορούσαμε να το επικαλεστούμε έτσι ώστε οι πελάτες μας να μην πνιγούν στα πρόστιμα. Ωστόσο, ούτε η πανδημία δεν θεωρήθηκε ανωτέρα βία, ούτε η ασθένεια θεωρείται ανωτέρα βία. Ουσιαστικά η ανωτέρα βία είναι ένα κενό γράμμα. Με αυτόν τον τρόπο, εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε τη δουλειά μας και δεν μπορούμε να την οργανώσουμε. Και κυρίως δεν μπορούμε να προστατεύσουμε την υγεία μας όταν αυτή κινδυνεύει. Ένας τρόπος που θα μπορούσε να λυθεί αυτό το πρόβλημα για μας, αλλά και θα ήταν πολύ καλό και για τη φορολογική διοίκηση να εισπράττει πιο εύκολα τους φόρους και για τις επιχειρήσεις να πληρώνουν πιο εύκολα. Ποιος είναι αυτός? Από τη στιγμή που το κράτος δεν μπορεί να διαπιστώνει περιπτώσεις ανωτέρας βίας, αυτή να τεκμέρεται. Αν η καθυστέρηση είναι μέσα σε ένα τετράμινο, εντός τετραμήνου, να τεκμέρεται ανωτέρα βία χωρίς ερωτήσεις, χωρίς εξηγήσεις. Αντίστοιχα όμως, για να μην παρατείνεται κατά 4 μήνες η προθεσμία, αν η πληρωμή γίνεται εκπρόθεσμα, πράγματι να υπάρχει προσάυξηση. Η προσάυξηση είναι αναλογική. Αφού είναι αναλογική, είναι και δίκαιη. 0,73%. Τι θα γίνει λοιπόν? Πώς θα μπορεί ο φορολογούμενος να πληρώσει, αν εγώ για οποιοδήποτε λόγο δεν μπορώ να υποβάλω τη δήλωση? Πολύ απλά να προβλέψει η ΑΔΕ να δώσει μια μόνιμη ταυτότητα πληρωμή σε κάθε αφημί. Έτσι θα μπορεί να πληρώσει ο φορολογούμενος είτε ακριβώς το φόρο που ξέρει ότι πρέπει να πληρώσει, είτε ένατη κατά προσέγγιση. Αν υπολείπεται ένα ποσό, θα πάρει την προσάυξηση, 0,73%. Δεν θα πεθάνουμε όμως για μια μικρή καθυστέρηση. Και το κράτος θα εισπράττει πολύ πιο εύκολα και οι επιχειρήσεις μπορεί πολύ πιο εύκολα να κανονίζουν τις πληρωμές τους και εμείς μπορούμε να κάνουμε τη δουλειά μας με ασφάλεια και ηρεμία και να οργανώνουμε όλο αυτό τον οριμαγδό των υποχρεώσεων που έχουμε επιβαρυνθεί. My Data, ηλεκτρονική κάρτα εργασίας, κλείδωμα ΦΠΑ. Όλα αυτά ανακοινώνονται και είναι μέτρα άμεσης εφαρμογής, δεν έχουμε καν το χρόνο να τα διαβάσουμε. Πόσο μάλλον να τα δούμε στην πράξη, πριν τα εφαρμόσουμε για τους πελάτες μας.